μένει στην τρίτη θέση βαθμολογία, μειώνει τη διαφορά του Παναθηναϊκού στον 1-62, Παναθηναϊκός 61. Ο Πάο και θέλει ο τρίποντο για να αυτό περάσει. Πάμε και στον Αγγελική να πω και την πρώτη τον κύριο Πέτρο. Και στο δεύτερο ημίχρονο είδαμε έναν καλό πας με βάση τον τρόπο ανάπτυξή του και τις ευκαιρίες που έχει δημιουργήσει πέρυσι ευχαριστημένος από το ισοπροποτέλεσμα. Καταρχήν είμαι πολύ ευχαριστημένος από τη συνολική προσπάθεια που έκανε οι παίχτες. Νομίζω ότι τακτικά στο δεύτερο ημίχρονο διορθώσαμε πράγματα που μας δημιουργούσαν το ημίχρονο στον πρώτο ημίχρονο. Με αυτόν τον τρόπο νομίζω δημιουργήσαμε προϋποθέσεις για να βάλουμε κάποιο άλλο γκολ. Δεν τα καταφέραμε, αλλά αυτό δεν μειώνει προσπάθεια σε εμάς που ήταν πολύ μεγάλη. Όπως και την αξία της ομάδας που ξέραμε ότι παίζαμε. Είμαι πολύ ευχαριστημένος για την προσπάθεια και για το αποτέλεσμα. Και έχουμε ακόμα δύο δηλώσεις. Ευχαριστώ πολύ. Αυτές ήταν και οι δηλώσεις του Γιάννη Πετράκη για τη σημερινή αναμέτρηση. Ο Πας, ο οποίος φτάνει στους 52, τον Αστέρα Τρίπολης δεν θα θέση, αλλά ο Αστέρας υποδέχεται το Παναθηναϊκό σε λίγη ώρα. Πρώτα απ' όλα θα σας αφήσουμε από την Τούμπα, 0-1 από τον Τζάμπη στο 12, εύκολο 1-1 με τον Περέα στο 14, αρκετές φάσεις και οι δύο ομάδες έκτοτε, αλλά καμία εξ αυτών δεν βρήκε τέλη, δεν βρήκε